Τουλάχιστον 15 άτομα σκοτώθηκαν στην Αιθιοπία από κατολίσθηση που έγινε σε χωματερή σε προάστιο της Αντίς Αμπέμπα. Οι αρχές εκφράζουν φόβους ότι ο ρυθμός αυτός μπορεί να αυξηθεί αρκετά, καθώς υπάρχουν δεκάδες αγνοούμενοι. Από την κατολίσθηση καταστράφηκαν επίσης και κάποια σπίτια. Η συγκεκριμένη χωματερή αποτελεί το χώρο ταφής των απορριμμάτων της πρωτεύουσας εδώ και 50 χρόνια. Η λειτουργία της είχε σταματήσει για κάποιο διάστημα, αλλά είχε ξεκινήσει πάλι για την μπλόκαρη κατασκευή μιας άλλης χωματερής. Τους είπαμε να μην ρίξουν από πάνω. Νομίζω ότι η απόφαση από τους αξιωματούχους της πόλης να ξεκινήσουν και πάλι τη ρήψη των απορριμμάτων πριν από λίγους μήνες ήταν ο λόγος για αυτό το δυστύχημα, λέει ένας κάτοικος της περιοχής. Σύμφωνα με τον δήμαρχο της πόλης, 37 άτομα τραυματίστηκαν και δέχθηκαν ιατρική φροντίδα. Την ώρα της κατολίσθησης βρίσκονταν στο σημείο περίπου 150 άτομα. Πολλοί από αυτούς έψαχναν φαγητό. Κάποιοι άλλοι μένουν εκεί γιατί τα ενίκια είναι χαμηλά.